ιδέα για online πωλήσεις μου ήρθε μετά το ξέσπασμα της κρίσης του 2008. Το θεώρησα αρκετά έξυπνο και ότι η αγορά θα πάει μελλοντικά εκεί, οπότε έπρεπε να το ψάξω. Μετά από αρκετό ψάξιμο, ξεκίνησα τα ταξίδια με πρώτο σταθμό το Ντουμπάι, σε μια πολύ μεγάλη έκθεση ηλεκτρολογικού υλικού. Και μετά ο επόμενος σταθμός ήταν στην Κίνα και μετά που βρήκα τα κατάλληλα υλικά, ξεκίνησε και το ταξίδι του το idamyanakis.gr, μέτρα το Ηράκλειο. Με το που βγήκε online το e-shop, την αρχή ήταν πολύ υποτονικές οι πωλήσεις, οι οποίες όμως αυξηθήκανε πάρα πολύ με το που μπήκαμε στην πλατφόρμα της Scrooge. Από εδώ που είμαστε στο Ηράκλειο, τα προϊόντα μας για Αθήνα συνήθως θέλουν μία εργάσιμη μέρα. Για τους υπόλοιπους 50 νομούς όμως της Ελλάδας θα χρειαστούν από 2 έως 5 ημέρες. Η υπηρεσία Fulfilled by Scrooge μας έλυσε αυτό το μεγάλο πρόβλημα με τις καθυστερήσεις στις online παραγγελίες. Τα προϊόντα μας είναι πλέον στις αποθήκες της Scrooge στην Αθήνα, οπότε σε 1 με 2 εργάσιμες μέρες ταξιδεύουν σε όλες τις μεγάλες πόλεις της Ελλάδας. Το στόκ σε μια εταιρεία κοστίζει από πολλές μεριές. Κοστίζει αποθήκευση, κοστίζει διαχείριση. Έχουμε κόστος σε προϊόντα που είτε θα λήξουν είτε θα περάσει η εποχή τους. Όλα αυτά ήρθε να μου τα λύσει η αποθήκευση των προϊόντων στη Scrooge. Από τη στιγμή που έχω αποθηκεύσει τα προϊόντα μου στις αποθήκες της Scrooge στην Αθήνα, η διαχείριση των αποστολών γίνεται πλέον από τη Scrooge όσον αφορά το marketplace. Κάτι το οποίο μου εξοικονομεί εμένα και χρόνο και χρήμα. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αφοσιωθούμε στο να κάνουμε τη δουλειά μας καλύτερη, να ανακαλύπτουμε καινούρια προϊόντα, γενικά να χειριζόμαστε τον χρόνο μας καλύτερα. Αυτό είναι το μέλλον του εμπορίου. Χρειάζονται τοπικά hubs τα οποία θα μοιράζουν άμεσα τις παραγγελίες στον τελικό καταναλωτή. Αυτή τη στιγμή το Scrooge με ένα λογικό κόστος μπορεί να σου προσφέρει όλα αυτά. Και για μας σαν εταιρεία, αλλά και για τον τελικό καταναλωτή. Είναι μια σχέση win-win.